Μαρία Πανταζή, 32 ετών. Η Iron Barbie λοιπόν, kickboxing, 30 αγώνες, 22 νίκες με 6 νοκάουτ. Μια σκληρή μονομάχος, έχει αγωνιστεί αρκετές φορές και σε αγώνες επιμαχίας, σε διεθνείς αγώνες επιμαχίας. Η Πανταζή διακρίνεται για το μεσαίο προς κοντινό παιχνίδι. Της αρέσει να χτυπάει λακτίσματα στα πόδια, στο σώμα, πρωτιές, σε σώμα και πρόσωπο. Θα έλεγα αρκετά σκληρή μονομάχος. Στην κόκκινη γωνία η Μαρία η Πανταζή, στη γωνία η Δήμητρα Δημητρακοπούλου. Αντίπαλη της στην κόκκινη γωνία, 32 ετών, με 22 νίκες και 6 νοκάουτ σε 30 αγώνες, με χρυσό μετάλλιο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα K1 το 2008, ασημένιο μετάλλιο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα K1 το 9, κάτοχος του πανευρωπαϊκού τίτλου K1 της WKA το 2010, υποδεχτείτε τη Μαρία Iron Barbie Πανταζή! Ολοκληρώθηκε η επίσημη παρουσίαση. 3 γύροι των 3 λεπτών, κατηγορία σούπερ ελαφριών βαρών. Κόκκινη γωνία με τα κόκκινα γάντια η Μαρία Πανταζή, μπλε γωνία με τα μπλε γάντια η Δήμητρα Δημητρακοπούλου. Με το διαιτή να κάνει τον τυπικό έλεγχο, οι αθλήτρες πρέπει να φορούν μασέλα και κούκι. Το κούκι είναι μέσα από το σορτ στη βουβονική χώρα. Ο διαιτής καλεί τις 2 μονομάχους στο κέντρο του ring για τις τελευταίες οδηγίες. Να ακούνε τις οδηγίες του. Αυτό λέει ο διαιτής της κυρίες εδώ πέρα της παρέας μας σε αυτό το σημαντικό παιχνίδι. Καμπανάκι και πρώτος γύρος. Κανονική κάρτα όπως βλέπουμε και οι δύο. Προστάζει στο χέρι και πόδι. Ξεκινάει με ένα αριστερό κροσέ η Πανταζή. Αριστερό λάκτισμα στο σώμα της Δημητρακοπούλου. Και άλλο δεξί τυρέκα από την Πανταζή. Δεύτερο δεξί κροσέ τώρα από την Πανταζή που μπαίνει γρήγορα να ευνηδιάσει την αντίπαλό της, την Δήμητρα Δημητρακοπούλου. Πάντα ένας ευνηδιασμός στο ξεκίνημα είναι σημαντικό πλεονέκτημα για κάποιο μονομάχο. Αυτό θέλει να καταφέρει η Πανταζή, αλλά μπαίνει εδώ με το κεφάλι λάθος, όχι. Και δεν της κάνει σύσταση. Χαμηλό λάκτισμα από την Πανταζή, ένα αριστό ντυρέκ από τη Δημητρακοπούλου. Τα κροσέ της Πανταζή δεν καταλήγουν πουθενά στα εξωτερικά μέρη των χεριών της Δημητρακοπούλου. Χαμηλό λάκτισμα. Αριστερό λάκτισμα πάλι από τη Δημητρακοπούλου. Σημαδεύει χαμηλά. Θέλει να αποσπάσει την προσοχή της Πανταζή, να χαμηλώσει τα χέρια της Πανταζή. Γι' αυτό χτυπάει χαμηλά η Δημητρακοπούλου. Αριστερό δεξί τώρα από τη Δημητρακοπούλου. Ένα δεξί κροσέ από μακριά και άλλο δεξί κροσέ από την Πανταζή. Επιμένει με την πυγμαχία της η Πανταζή. Πιέζει τώρα. Και άλλο αριστερό κροσέ. Δεξί direct τώρα. Προσπαθεί να κρατήσει την ψυχραιμία της, σωστή άμυνα. Η Δημητρακοπούλου επιλέγει ένα λάθος θύμα από μακριά δεξί κροσέ. Εδώ σύσταση στην Πανταζή για προβολή αντικανονική βολή του ώμου. Low kick τώρα, δεν διαδέχεται το άλλο, αλλά δεν καταλήγει πουθενά και το ψηλό λάκτισμα της Πανταζή. Δεξί κροσέ καλό. Και άλλο δεξί κροσέ. Δεν έχει καλή άμυνα από την αριστερή της πλευρά η Δημητρακοπούλου, που κλείνεται στη γωνία με αριστερό direct, προσπαθεί να απομακρύνει την Πανταζή. Το καταφέρνει για λίγο, αλλά δέχεται το κόντρα αριστερό direct από και το δεξί τώρα της Πανταζή.
Δείχνει αργή στις επιθέσεις της η Δημητρακοπούλου. Όπως ξεκινάει, φαίνεται προβλέψιμη. Οπότε πρέπει κάτι να αλλάξει. Αυτός φαίνεται η Φανταζή την άλλη πλευρά να την περιμένει. Πιο κλειστή η Φανταζή στην αμυνά της. Κόντρα στον direct. Άστρο το δεξί κροσέ, μακριά. Πιέζει μετά στον direct. Εδώ έκανε μια καλή γονάτια η Δημητρακοπούλου. Περίμενε. Αλλά δεν έχει συνέχεια. Και μπήκαμε στο δεύτερο γύρο. Αγώνας γυναικών. Εκατομούς K1. Σούπερ λαφριά βάρη. Με τα κόκκινα γάντια η Μαρία Φανταζή. Με τα μπλε η Δήμητρα η Δημητρακοπούλου. Η Φανταζή να κάνει ένα καλό κλειστό παιχνίδι. Έχει διαφυλάσει πρώτα την άμυνα. Και μετά τις όποιες επιθέσεις έλθουν από την πλευρά της. Δείχνει πιο σταθερή στα πατήματά της από την Δημητρακοπούλου. Καλό λάκτισμα από την Φανταζή. Δεν έχει καλή συνέχεια όμως με τα χέρια. Κακή επιλογή το χαμηλό λάκτισμα του Δημητρακοπούλου. Βρίσκει την ευκαιρία να κάνει κάτι Φανταζή, όχι όμως κάτι ξεκάθαρο στα χτυπήματά της. Αριστερό δεξί από την Φανταζή. Δεξί κροσέ που επέλεξε η Φανταζή. Της βρήκε τελικά, βρήκε στόχο και βρήκε στα πλευρά την Δημητρακοπούλου στην προηγούμενη φάση. Λίγα τα καθαρά χτυπήματα σε αυτόν τον δεύτερο γύρο μέχρι στιγμής. Ενώ καλύπτουμε το 1,5 λεπτό. Δείχνουν κάπως κουρασμένες και οι δύο. Το κεφάλι πήγε και η Φανταζή, δεν το καταλέφθηκε η Δημητρακοπούλου να βγάλει εικόνα το Ιάπρακατ. Αριστερό καθαρό direct, να ένα καλό χτύπημα από την Φανταζή. Πάλι καλό καθαρό αριστερό direct. Επιλέγει να περάσει δεξί, δεν το καταφέρνει. Το δεξί κροσέ στη συνέχεια όμως κάτι καλύτερο από ό,τι είχε κάνει στις δύο προηγούμενες κινήσεις με το δεξί της χέρι. Κόντρα kick από τη Δημητρακοπούλου. Κρατήσει μακριά την Φανταζή, ένα αριστερό κροσέ. Όχι ιδιαίτερο καλό στη τεχνική το δεξί κροσέ της Φανταζή. Γι' αυτό και δεν έχει το αποτέλεσμα που ζητάει. Αυτό το φιλίο μακριά, δεν κλείνει καλά το χέρι της. Έχετε σχεδόν τεντωμένο πάνω στο πρόσωπο της Δημητρακοπούλου. Πάντως πολλές βοθιές, λίγα πόδια σε αυτό το δεύτερο γύρο. Ενώ είμαστε στο τελευταίο μισό λεπτό. Μισό λεπτό ακόμα για να τελειώσει ο δεύτερος γύρος. Κόντρα δεξί direct από τη Δημητρακοπούλου. Οι Νίτες κάνουν μια κίνηση, ανεβάσουν κάπου στο ρυθμό τους. Κοπέλες, αλλά δείχνουν αρκετά κουρασμένες. Τέλος. Καμπανάκι, τρίτος και τελευταίος γύρος. Με δεξιά στον direct ξεκινάει και πάλι αριστερό η Φανταζή. Τρία καλά καθαρά χτυπήματα και κόντρα στον direct πάλι από την Φανταζή. Οι εντολές δίνονται από την γωνία να κάνει επίθεση η Δημητρακοπούλου, αλλά η Δημητρακοπούλου δείχνει κουρασμένη, τα χτυπήματα της είναι αργά. Φαίνονται. Έτσι η Φανταζή μπορεί και βγάζει ξεκάθαρα χτυπήματα στο πρόσωπο της Δημητρακοπούλου. Δεξί κροσέ τώρα από την Δημητρακοπούλου, γυρνάει και μετά αριστερό κροσέ. Κράτησε επιχείρηση να βγάλει γόνατο, αλλά δεν είχε τη δύναμη να το σηκώσει πολύ ψηλά η Δήμητρα. Ένα δεξί χτύπημα από την Φανταζή. Ένα δεξί από την Φανταζή που μπορεί να μην έχει την δύναμη, αλλά βρήκε στόχο.
Πες με τσάρι μέσα. Όταν είσαι έτοιμη. Τώρα, μπράβο Μαρία, αυτό είναι. Εδώ το stop το διαιτητή, ο οποίος ο Παναγιώτης Μιχαηλίδης έκανε σύσταση για κράτημα και το fight που δίνει τη συνέχεια στο παιχνίδι. Καλή αποφυγή τη Δημητρακοπούλου, δεν βγάζει με αντεπίθεση. Σαφώς και έχει πέσει ο ρυθμός του παιχνιδιού, κουρασμένες και οι δύο. Από μακριά το κροσέ, φανταζεί πουθενά, στον αέρα. Ούτε καλά χτυπήματα βέβαια και από την Δημητρακοπούλου. Τη μέση γωνία η Δήμητρα Δημητρακοπούλου. Εδώ όμως δεν κατάφερε να κάνει κάτι καλό η Πανταζή. Να κλεισμένη αντιπαλός στη γωνία. Λέων λιγότερο από λεπτό για να τελειώσει ο αγώνας. Προσπαθούν να ξεκουραστούν, να πάρουν δυνάμεις για να κάνουν τις τελευταίες εντυπώσεις που θα δώσουν τις εντυπώσεις του τελευταίου γύρου για τους κριτές. Μπαίνουμε στα τελευταία δευτερόλεπτα του αγώνα. Η σύσταση τώρα στην Δημητρακοπούλου για κράτημα από τον διαιτή. Κόντρα στον Τιρέκ από την Πανταζή. Πάλι κόντρα στον Τιρέκ. Εκεί πάνε να σηκώσει το γόνατο η Δημητρακοπούλου. Καμπανάκι, τέλος. Τέλος του αγώνα. Με τις δύο κοπέλες να αγκαλιασμένες. Αυτό είναι άλλωστε και το μήνυμα που δίνουν αυτοί οι αγώνες. Ότι μετά το τέλος της αναμέτρησης δεν έχουν ακολουθήσει τίποτε. Λοιπόν, η Μαρία Πανταζή εκτιμώ ότι πήρε καθαρά και τους τρεις γύρους, καλύτερες εντυπώσεις, ποιοτικά το παιχνίδι θα έλεγε ήταν μέτριο. Υπήρχαν αρκετές λάθος επιλογές εκτυπημάτων και επιθέσεων. Παρ' όλα αυτά η Πανταζή έδειξε ότι είχε την θέληση και τις περισσότερες δυνάμεις πάνω στον αγώνα για να πάρει τη νίκη από την Δημητρακοπούλου. Ο κ. Μιχαηλίδης, ο διαιτητής αναμέτρησης, περιμένει την σχετική κάρτα. Μάλλον έλαβε με ομόφωνη απόφαση η αθλήτρια στην κόκκινη γωνία Μαρία Πανταζή. Ομόφωνη απόφαση 3-0, η Μαρία Πανταζή παίρνει τη δίκη. Λοιπόν, ολοκληρώθηκε ο αγώνας της βραδιάς γυναικών στο kickboxing με κανονισμούς K1. Η Μαρία Πανταζή πήρε την νίκη με 3-0 από την Δημητρακοπούλου. Και πριν φτάσουμε στο μεγάλο αγώνα, στο κυρίως παιχνίδι, στο main event της βραδιάς, αυτό του Μιχάλη του Ζαμπίδη με τον Αλή Γκιουνάρ, λίγο πριν για τα βαρέα βάρη, δύο σημαντικοί αντίπαλοι, ο Αλέξανδρος Χατζηχρονόγλου και ο Βασίλης Καραγιαννίδης, στο ring, στον αγώνα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ενώ οι κοπέλες, όπως βλέπουμε εδώ πέρα με τους οπονητές τους, παίρνουν την πόζα για φωτογραφίες. Είναι ό,τι σημαντικότερο για έναν αθλητή.